Ο Πέτρος είναι ο επίτιμος Μυκονιάτης. Όπου και να βγει στη Μύκονο, είναι καλοδεχούμενος. Και σε σπίτια μέσα που μπαίνει, ναι, μπαίνει σε κάποιους συγκεκριμένους. Το πρωί και λέει καλημέρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Την εποπτεία του Πέτρου την έχει η Δημαρχία. Και εγώ δουλεύω στη Δημαρχία, οπότε μου έχουν αναθέσει εμένα να το προσέχω και να το περιποιούμε. Εδώ και 4 χρόνια ο Πέτρος φιλοξενείται στον κήπο το δημοτικό του Μελετόπουλου. Τον ταΐζουμε, τον κάνουμε μπάνιο γιατί τώρα δεν μπαίνει στη θάλασσα. Βαριέται να πάει, έχει μεγαλώσει και δεν μπορεί να πάει. Τον βγάζω γύρω στις 9.30 και κάνει τις βόλτες του σε όλη την πόλη. Περνάει από όλα τα μαγαζιά και τους γνωρίζει όλους. Πάει πάνω από 20 χρόνια σε αυτά. Και μετά τον μαζεύω γύρω στις 7-7.30 το απόγευμα. Ο Πέτρος κάθεται, το χαϊδεύουν και παιδιά και μεγάλοι, όλοι, δεν έχει πρόβλημα, είναι πολύ φιλικός και πολύ κοινωνικός. Το χειμώνα ο Πέτρος είναι εντελώς διαφορετικός. Είναι τόσο ήρεμος, κάθεται έξω εδώ στην πλατεία, στη λίμνη, στον ήλιο, όλη μέρα. Δεν κάνει βόλτες γιατί ξέρει ότι δεν υπάρχει κανείς. Κάποιες φορές παλιά μας έφευγε λίγο πιο έξω. Ήταν σαν να έψαχνε να βρει που ήταν ο κόσμος που είχε πάει. Δεν έχει υπάρξει κάποιος από τη φιλοζωική να έχει πει κάτι, γιατί εντάξει, αυτό το πουλί δεν το έχουμε κλεισμένο, το έχουμε ελεύθερο, μόνο το βράδυ για την προστασία του, οπότε δεν το τυραννάμε να είναι κάτι, είναι κάτι που είναι για καλό. Κακά τα ψέματα είναι η μασκότ του νησιού, αν δεν έχουμε τον Πέτρο, είναι σαν να μην έχουμε τίποτα. Η Μύκονος χωρίς τον Πέτρο είναι σαν πλοίο χωρίς καπετάνιο.